Αυτός λοιπόν είναι ο Πέλοπας, ο Άρχοντας. Θα μπορούσα να πω ότι καλύτερο για μένα υπάρχει αυτή τη στιγμή όσο αφορά τη ράτσα τα αίματα, του κουβαλάει, γιος του Κουσάρου και της Βανέσας, δύο άλογα κορυφή, δύο άλογα τα οποία είναι από τα πρώτα άλογα που έχουν περάσει από τον τόπο, τουλάχιστον τα χρόνια που εμείς είμαστε κοντά στα κρετικά άλογα. Λυπάμαι που είχαμε την ατυχία να μην μέσω αυτών των δύο αλόγων που δεν ζουν τώρα πια, η Βανέσα και ο Κουσάρος, να μην έχουμε βγάλει περισσότερα άλογα. Με αυτή τη φυσιογνωμία, με αυτό το βηματισμό, με αυτό το χαρακτήρα και με αυτά τα αίματα όσον αφορά το γνήσιο κριτικό άλογο. Δεν πειράζει όμως, έχουμε φροντίσει για τον κύριο Πέλοπα, εγώ και η γυναίκα μου, η Ροσβίτα, αν και η Γερμανίδα, να ασχοληθούμε πάρα πολύ, να του έχουμε πάρα πολύ καλές φοράδες, ούτως ώστε να του δώσουμε την ευκαιρία να αφήσει απογόνους πολύ περισσότερους από ό,τι άφησε ο πατέρας του, που δεν είχε αυτή την τύχη. Βέβαια ακολουθάνε πάρα πολύ και ο Πειρατής και ο Πάρης, που είναι άλογα της ίδιας ράτσας, και οι Μινοίτες, τα παιδιά και τα γκούνια του Μίνωα, και έτσι πιστεύω ότι δεν θα μείνουμε ποτέ από καλά κριτικά άλογα. Και ο Πέλοπας λοιπόν με τη σειρά του θα κάνει και αυτός ό,τι μπορεί προκειμένου να υπάρχει αυτό το φανταστικό, το πανέμορφο, το υπερήφανο κριτικό άλογο. Γι' αυτό το άλογο έχω γράψει μια μαντινάδα μου, άλογο γεωργαρίδικο, τρισένδοξο μπεγύρι. Εσένα διάλεξε ο Θεός να προπατείς την Κρήτη.